70.000 παιδιά, θα χεστούμε στα credits. Στα credits όμως. Άμα πούμε να παίξουμε το συγκεκριμένο άρμα έτσι για γιορτινές μέρες, θα χεστούμε στα credits. Με τα bonus και τα λοιπά, και άμα βάλω και τα δικά μου τα bonus αργότερα, είναι... δεν το συζητάμε. Δεν το συζητάμε. Κερδίσαμε τίποτα, μπορούμε να βάλουμε κάνα κουρκουμπίνι. Χωριό, χελμέιτ ρε κι εσύ. Χελμέιτ μου βάζει να λέει, ακούστε. Εδώ δεν έχω να βάλω κάτι. Εδώ θέλει 900, 350 και 350. 350 από αυτά και 350 από αυτά. Θα χάσουμε τζάμπα και βερσενέναξη να βιαστώ. Από αποστολές. Γιατί μου το βγάζεις ότι κάτι τρέχει? Με τις ημέρες πάει αυτό? Όχι, 1 στα 33 λέει. Με τις ημέρες πάει αυτό, με τις ημέρες πρέπει να πηγαίνει, Ενώ τους έκανα εκτός και τα λοιπά, αυτό πρέπει να πηγαίνει με τις ημέρες, ναι. Αλλά μου ανάβει αποστολές κόκκινο λαμπάκι. Θα πείτε κάτι δεν έχω κάνει. Τι δεν έχω κάνει? Εξηγήστε μου. Ειδικές αποστολές? Όχι. Εσένα 3 στις 3 τελειώσαμε. Αρχηγείο. Τσαφί. Τα πήγα. Τι γαυγού ρε, τι γαυγού. Λοιπόν. Κάτσε να δω τι είναι. Ορίστε. Αναβαθμισμένο. Άμα θες να πας παραπάνω και καλά θα σου δίνει... Ευχαριστώ πολύ. Όχι. Εντάξει, τσάπα τα 450.000, καλά δεν πειράζει. Πάμε. Είναι... ναι μωρέ, εντάξει, τώρα αφού βγάλαμε, πόσα βγάλαμε? Βγάλαμε και με το άρμα τώρα αυτό 2 εκατομμύρια, 3 εκατομμύρια credits έτσι για πλάκα. Όλα μαζί. Δώσε 405.000 καλές, εγώ δεν ήξερα γιατί είναι. Αλλά gold δεν θα δώσω για όνομα του Θεού. Γιατί να δώσω gold? Η πολύ καλή συμπεριφορά κανονιού και η APCR, φίλε. Δηλαδή, ούτε καν σκέφτομαι για τη σχήτα. Ναι, μεν 3.15 και τα λοιπά, αλλά πάρα πολύ καλή συμπεριφορά από την APCR στο συγκεκριμένο. Το πέτυχες, το πήρες? Το έχεις πετύχει αυτό, το τόρο? Βασικά πήρες κανένα, έβγαλες κανένα από αυτά που πήρες? Το κόντρι το βρετανικό. Το μπεζέ ποιο μπεζέ? Το DZT που λέει. Πρέπει να έχει ωραίο τουρέτ αυτός ρε φίλε, έχει πολύ ωραίο τουρέτ. Έχει, αλήθεια είναι ότι έχει πολύ ωραίο τουρέτ. Τσούκα, μην το κάνεις. Πετύχαμε τον... Ήθελες να με βαρέσεις, δεν ήθελες? Αλλά αρτίλερ και να μην χέσει εμένα για όνομα του Θεού. Γκουβίτσκα. Να πάω να κρυφτώ, δεν σε πειράζει? Ακόμα με ένα βαρέ αυτός ή άλλον προσπαθεί? Άλλον προσπαθεί να πετύχει.
Δεν βγαίνει κανένας να τον βαρέσει, να τον σκοτώσει.